υπάρχουν πάρα πολλά ερωτήματα. Πάρα πολλά ερωτήματα, τα οποία απευθύνονται από τους Ουκρανούς, που ανεβαίνουν το δικό τους Γολγοθά και ζουν μια τραγωδία, προς τις ουκρανικές κοινότητες της Ελλάδας. Ερωτήματα όπως πώς μπορούμε να πάρουμε άσυλο, πώς μπορούμε να έρθουμε στην Ελλάδα, πού θα βρούμε καταφύγιο, πού θα βρούμε φαγητό. Αγωνιωδώς ψάχνουν και ζητούν συγκεκριμένες απαντήσεις. Θέλω να πάμε λίγο στην κυρία Άντλα Σασάτη, η οποία είναι διευθύντρια του Ελληνικού Φόρου Μεταναστών. Να την καλησπερίσω στην εκπομπή μας. Την καλησπέρα μας. Καλησπέρα και από μένα. Ελληνικό Φόρο Μεταναστών, όπου υπό τη σκέπη του οποίου βρίσκεται ένα δίκτυο 40 μεταναστευτικών οργανώσεων, αν δεν κάνω λάθος. Ακριβώς. Είμαστε γύρω στις 42 τώρα, αλλά... Ναι. λόγω της κρίσης της πανδημίας έχουμε κλείσει κάποιες κοινότητες. Έχετε κινητοποιηθεί. Είστε άνθρωποι ευαίσθητοι που στέκεστε δίπλα σε πρόσφυγες και σε μετανάστες στο δρόμο για μια καλύτερη ζωή και υπάρχουν πάρα πολλά ερωτήματα από την πλευρά Ουκρανών προς ελληνικές, ουκρανικές κοινότητες στην Ελλάδα. Μεταξύ αυτών έφερα κάποια παραδείγματα. Ο λόγος εσάς. Ναι, δεν σας άκουσα καλά, συγγνώμη. Υπάρχει μια κινητοποίηση, λέω, στις τάξεις του Ελληνικού ναι. Φόρου Μεταναστών. Είστε άνθρωποι ευαίσθητοι, κινητοποιήστε, προκειμένου η ζωή αυτών των ανθρώπων να γίνει καλύτερη. Αυτό επιδιώκουν άλλωστε. Και υπάρχουν και κάποια ερωτήματα τα οποία απευθύνονται καθημερινά από Ουκρανούς οι οποίοι θέλουν να εγκαταλείψουν συνθήκες πολέμου, βιώνουν τη χώρα τους προς τις ουκρανικές κοινότητες της Ελλάδας. Ερωτήματα, πού θα μείνουμε, πώς θα πάρουμε άσυλο. Ναι. Το κύριο είναι πώς θα έρθουμε. Γιατί οι περισσότεροι αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, τουλάχιστον σύμφωνα με τα στοιχεία του Υπουργείου Μετανάστευσης, με άδεια διαμονή σε ισχύ είναι 21.390 Ουκρανοί πολίτες. Όλοι αυτοί έχουν οικογένειες, όπως καταλαβαίνετε, στην Ουκρανία και φοβούνται για τους ανθρώπους τους και βέβαια και οι ίδιοι ρωτάνε πώς θα μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι να έρθουν κοντά τους, γιατί είναι μαμάδες που είναι τα παιδιά τους εκεί και σπουδάζουν, είναι μεγάλοι άνθρωποι που μπορεί να είναι εκεί. Οπότε ρωτάνε πώς μπορούν να έρθουν. Το πρώτο αίτημα είναι αυτό. Το δεύτερο αίτημα είναι από ανθρώπους που μπορεί να είναι εκεί και να παίρνουν τηλέφωνο, γιατί ακριβώς έχουν οικογένειες εδώ πέρα, αν μπορούν με κάποιο τρόπο να έρθουν. Και επίσης υπάρχουν και αρκετοί άνθρωποι οι οποίοι είχαν έρθει από πιο πριν, είτε για να επισκεφτούν τους συγγενείς τους, είτε για τουρισμό και είχαν την βίζα, και λίγη η βίζα τους και δεν ξέρουν τι μπορούν να κάνουν. Αν θα μείνουν εδώ, αν θα πάνε σε κάποια άλλη χώρα. Και στην ουσία είναι σε πανικό γιατί δεν ξέρουν ακριβώς πού θα γυρίσουν. Δεν μπορούν να γυρίσουν σε μια εμπόλεμη ζώνη όπως καταλαβαίνετε και μένουν εκεί. Μάλιστα. Μέχρι και αυτή τη στιγμή πόσοι περίπου Ουκρανοί έχουν έρθει στην Ελλάδα. Έχετε επίσημα στοιχεία. Πρέπει να είναι γύρω στους 1.800. Τα επίσημα στοιχεία είναι 1.840. Ναι, 1.840 ναι. Είναι τα επίσημα στοιχεία. Υπάρχει πρόθεση προκειμένου ο αριθμός να αυξηθεί ακόμα περισσότερο, πρόθεση από αυτούς τους ανθρώπους να κατέβουν στην Ελλάδα. Προφανώς και υπάρχει, τουλάχιστον για αυτούς που είναι συγγενείς, καταλαβαίνετε. Σωστά, εσείς, βέβαια. Αν είχατε τους συγγενείς σας, θα ερχόμουν στην Ελλάδα, βέβαια. Αυτό. Αυτοί είναι. Περισσότερο γι' αυτό το λόγο θέλουν να έρθουν στην Ελλάδα. Μάλιστα. Ξέρετε, πρέπει να ξεκινήσει μια διαδικασία οργάνωσης προκειμένου και το κράτος, η πολιτεία, βέβαια, οι δομές να υποδεχτούν αυτούς τους ανθρώπους. Ακριβώς και περισσότερο το κομμάτι της ασφαλής μετάβασης. Εμείς αυτό είναι που ζητάμε σε πρώτη φάση, να υπάρχει ασφαλές πέρασμα για όσους θέλουν να φύγουν από την Ουκρανία και να προστατευτούν από αυτή τη φρίκη του πολέμου. Έχετε έρθει σε επαφή με συγκεκριμένες δομές, οργανισμούς, υπηρεσίες και μας το λέτε αυτό? Όχι, δεν έχουμε έρθει σε επαφή με κάτι συγκεκριμένο, γιατί είναι τώρα μια εβδομάδα που ασχολούμαστε ναι. με το συγκεκριμένο θέμα. Δηλαδή έγινε αίτηση από τις κοινότητες που είναι μέλη μας. Έχουμε 5 κοινότητες ουκρανικής, με ανθρώπους με ουκρανική καταγωγή που είναι μέλη του Φόρου Μεταναστών. Και έχει γίνει ένα συντονιστικό από αυτές τις κοινότητες και γίνεται χαρτογράφηση των αιτημάτων και εμείς προσπαθούμε να τα λύσουμε με όσο καλύτερο Μάλιστα. τρόπο μπορούμε, δεδομένων των συνθηκών βέβαια. Να ευχηθώ υπομονή βέβαια, κουράγιο και μπράβο στο έργο σας βέβαια, ένα πολύ μεγάλο μπράβο.
Σας ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστώ. Απλά ήθελα να αναφέρω κάτι, ναι, το οποίο έχει, είναι απαραίτητο να το αναφέρουμε. Είναι συγκινητικό ότι βλέπουμε ανθρώπους, εκτός από την αλληλεγγύη που δείχνουν οι ίδιοι οι Έλληνες, είναι συγκινητικό να βλέπουμε ανθρώπους που είναι ήδη πρόσφυγες, είτε από το Αφγανιστάν είτε από τη Συρία, που είναι πρόσφυγες εδώ στην Ελλάδα, που προσπαθούν να βρουν έναν τρόπο να βοηθήσουν. Και αυτό είναι συγκινητικό, και άλλες μεταναστευτικές κοινότητες, όπως η κοινότητα της Αλβανίας, που μαζεύουν πράγματα και στέλνουν πράγματα. Άνθρωποι που βρίσκονται στην Ελλάδα έχουν τραβήξει τα δικά τους, βέβαια, τις δυσκολίες, και εδώ, σε αυτή την τραγική στιγμή, στέκονται δίπλα στους Ουκρανούς. Ακριβώς. Μάλιστα, μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά.